κυπέλου συγκεντρώνει το ενδιαφέρον. Ειδικά βέβαια όταν από πολλές πολιτικές υπάρχουν πολλοί φίλαθλοι και γνωστοί φίλαθλοι. Η παλιά του Γεωργιάδη, να ο Βαζέχα, ο Παναθηναϊκός προηγείται στο 31 με 1-0. Ήταν μια φάση που ο Γεωργιάδης και βέβαια πέφτει μια πρωτοβολίδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο και αυτά τα πράγματα ας πανηγυρίσουν οι φίλαθλοι όσο θέλουν, αλλά δεν είναι πράγματα αυτά, διότι είναι πολύ επικίνδυνα πράγματα αν μια πρωτοβολίδα βρει κάποιον από τους παίκτες. Ας ξαναδούμε στη φάση το γύρισμα και εδώ πέρα βέβαια δεν μπορεί να σώσει ο Βλάχος άλλη μια φορά το 31ο λεπτό του 50ου τελικού και βέβαια το τι γίνεται στο μισό γήπεδο, αυτό δηλαδή το οποίο Παναθηναϊκοκρατείται δεν λέγεται. Και ένα καταπληκτικό πλάνο που σας χαρίζει το Μέγα βέβαια με τον Μάριο τον Τρίκα που έχει ανεβεί στον πυλώνα του σταδίου. Ένα πραγματικά γιατί πάλι η ΑΕΚ με τον Βαζέχα που θέλει να ξεκινήσει μια κούρσα από τη σέντρα, ο Πολωνός που περνάει όποιο βρει μπροστά του και αναγκάζει τον Βλάχο να του κάνει φάουλ και αυτή τη φορά πιθανότητα θα θεωρηθεί με την πρώτη κίτρινη κάρτα του 50ου τελικού για το μαρκάρισμα που έκανε ο Μιχάλης Βλάχος. Και βέβαια η κάρτα είναι κίτρινη, έτσι. Η κάρτα είναι κίτρινη, δεν είναι κόκκινη όπως λάθος βγήκε. Ο διαιτητής για μια στιγμή πήγε να βγάλει κόκκινη κάρτα, αλλά από λάθος δικό του και το εξηγεί μάλιστα στον Αλεξανδρή, κυρία του Παναθηναϊκού. Στο 38. Δεν ξέρω βέβαια αν μπορούσαμε να την ξαναδούμε το ξεκίνημά της, αν διευκρινίζεται η περίπτωση του. Να η ευκαιρία, ο Αλεξανδρής μέσα στην περιοχή, περνάει το σουτ, η μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι, ΑΕΚ ακουμπάει την ισοφάριση στο 38. Το 2 σε αυτή τη συμπεριοχή του Παναθηναϊκού. Στα κόρνερ, το τελείο Μπορέλη. Η μπάλα περνάει από όλους και έχουμε αυτογκόλ. Αυτογκόλ που κάνει ο Στέλιος ο Μανολάς. Αν δεν κάνω λάθος, Νίκο, ναι. Η μπάλα πέρασε από όλους. Ξαφνιάστηκαν οι πάντες και τα πάντα και ο Παναθηναϊκός. 8 λεπτά μέσα στο δεύτερο ημίχρονο ο Μπορέλη βέβαια έχει βγάλει τη φανέλα και πανηγυρίζει. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δούμε. Και αυτό βέβαια θα του στοιχήσει σίγουρα κάποια κάρτα από το διαιτητή. Αλλά εμείς θα ξαναδούμε ουσιαστικά αυτό που μετράει. Ο Ατματζίδης χάνει την μπάλα και ο Μανολάς προσπαθώντας να διώξει. Ακόμα και πολλοί εμπειροί παίκτες μπορούν να πέσουν σε μια τέτοια φάση. Ξαναβλέπουμε πώς η μπάλα περνάει ανάμεσα από 3 παίκτες ΣΑΕΚ, Καραγιάννη, Κασάπη και Ατματζίδη και ο Μανολάς κάνει με αυτογκόλ το 2-0 στο 53 για τον Παναθηναϊκό. Τώρα δεν ξέρω αν ο Μπορέλη που θα ξαναφορέσει τη φανέλα του κάποιος πάντως έχει πέσει κάτω από τους παίκτες του Παναθηναϊκού και τώρα είναι τραυματίας από τους πανηγυρισμούς. Θα σας γελάσω, δεν ξέρω τι μπορώ να πω αυτή τη στιγμή. Εκείνο που έχει σημασία για τον Παναθηναϊκό είναι ότι προηγείται με 2-0. Ναι. Μένιο, μπορείς να μιλήσεις. Ναι, Χρήστο. Πρώτα απ' όλα να πούμε και το τραυματία. Μόλις τώρα κερδίζει το τρίτο της κόρνερ στο παιχνίδι. Το βαρύ του Παναθηναϊκού που Δούλου. Και τώρα έχει χώρο μπροστά του Αλεξανδρής και θέλει να φύγει. Ο Δημητριάδης, η παλιά τελικά είναι πολύ καλή. Είναι ο Τσάρτας απέναντι στον Βάντσικ. Θέλει να περάσει ο Τσάρτας και χάνει την ευκαιρία. Χάνει την ευκαιρία ο Σλίσκοβιτς είναι τελικά. Ο Σλίσκοβιτς χάνει. Ακριβώς 6 νομίζω κάτι τέτοιο. Ο Γιώργος ο Καμάρος, ο αδερφός του Αριστίδη, που ήταν βέβαια μέγα σκόρερ της εποχής του. Η μπάλα για την ΑΕΚ είναι στο Σαβεύσκι και ο Σαβεύσκι θα περάσει. Ευκαιρία για τον Αλεξανδρή. Το σουτ και είναι το 2-1. Η ΑΕΚ στο 70 μειώνει σε 2-1 με τον Αλεξανδρή σε ένα σημείο όπου το παιχνίδι θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε ατονίσει. Η ΑΕΚ 20 λεπτά πριν από το τέλος του 50ου τελικού ξαναμπαίνει στο παιχνίδι με την πολύ ωραία εδώ ενέργεια του Σαβεύσκι με το δεξί πόδι μάλιστα, σημειώστε το αυτό, για τον Αλεξανδρή, ο οποίος με δυνατό αριστερό σουτ ο Αλεξανδρής δεν διστάζει είτε με αριστερό είτε με το δεξί μέσα στην περιοχή να σημαδέψει προς το τέρμα. Ένας πολύ μεγάλος γκολτζής και ο Αλεξανδρής έστειλε την μπάλα, δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα Βάντσι και φυσικό ήταν από θύματα. Και οι 65.000 θεατές προσδίδουν ένα ιδιαίτερο χρώμα σε αυτό το 50ο τελικό. Η παλιά θέλει να κερδίσει την κεφαλιά και η ΑΕΚ ισοφαρίζει. Η κεφαλιά της ΑΕΚ είναι με τον Βασίλη τον Δημητριάδη, ο οποίος πετυχαίνει το 2-2 στο 76 προς 77. Η παλιά, αν δεν κάνω λάθος, από το Κοπιτσί με το αριστερό πόδι. Ναι, είναι ο Κοπιτσής, ο οποίος με την παλιά που γίνεται βρίσκει μέσα στην περιοχή τον Δημητριάδη, ο οποίος πέτυχε το Βάντσι 1 μέτρο έξω από την αιστεία του, αλλά ίσως όσο χρειαζόταν για να μην μπορέσει ο πανύψος τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού να αλλοιώσει την πορεία της μπάλας. Πήδηξε με τον Κολτσιδάκη, δεν ήταν δυνατόν να κερδίσει ο Κολτσιδάκης εκείνη την ενέργεια μονομαχία με τον Δημητριάδη. ΑΕΚ 2, Παναθηναϊκός 2 στο 77. Σταματής. Καραγιάννης. Η μπαλιά του είναι πολύ καλή και βρίσκει τον Κασάπη, ο οποίος κάνει και τη σέντρα. Η μπάλα περνάει, είναι σε καλή θέση ο Δημητριάδης. Το γύρισμα, ο Σλίσκοβιτς από κοντά. Η ευκαιρία και το 3-2 για την ΑΕΚ με τον Αλεξανδρή. Ο Σλίσκοβιτς βρήκε την μπάλα, ο Βάντσικ έδιωξε και ο Αλεξανδρής πετυχαίνει το 3-2. Ανατρέποντας όλα τα προγνωστικά από το 2-0 και μετά, η ΑΕΚ τώρα βρίσκεται 5 λεπτά από το ξεκίνημα της παράτασης στο 95 να προηγείται με 3-2 του Παναθηναϊκού σε έναν τελικό που επαναλαμβάνουμε, θα το λέμε συνέχεια και όσο και αν θεωρηθεί υπερβολικό,
είναι από τους καλύτερους μετρημένους στα δάχτυλα που έχουν γίνει στο τελικούς κυπέλλου Ελλάδας. Η παλιά από τον Δημητριάδη, πετάει για τον Σλίσκοβιτς, διώχνει ο Βάντσικ, καθυστερούν οι αμυντικοί μπροστά από τον Ζουνίδη Αλεξανδρής, ΑΕΚ 3, Παναθηναϊκός 2. Ξανά βλέπουμε λοιπόν τον γκολ αυτό. Αποτέλεσμα μιας πάρα πολύ καλής επιθετικής προσπάθειας. ΑΕΚ από τα αριστερά ξεκίνησε. Ήταν μέσα στη φάση οι ενωσίτες, πιο τυχεροί μετά από τις αποκρίσεις του Βάντσικ. Ο Αλεξανδρής σε αυτές τις περιπτώσεις φώνεται, το είδαμε το replay στην περιοχή και αξιοποιεί. Κοιτάξτε πάλι τι ωραία από αυτή την κάμερα βλέπουμε τον γκολ. Ο Σλίσκοβιτς υποφελήθηκε την ασθενή απόκρουση του Κολτσιδάκη. Το πρώτο σου του Σλίσκοβιτς αποκρούει ο Βάντσικ και έρχεται ο Αλεξανδρής που πάντα, όπως έλεγα λοιπόν πριν, εδώ ήθελε ίσως μια επέμβαση της αστυνομίας. Πράγμα που έγινε τώρα σιγά σιγά από την Γανική Κρανιοφόρα. Εμείς θα επανέλθουμε όμως στον αγώνα, είμαστε στο 97ο λεπτό. Η κεφαλιά του Καλιτζάκη από πολύ κοντά είναι το 3-3 για τον Παναθηναϊκό, αλλά δεν μετράει. Ο Γεωργιάδης έχει σημειωθεί σε θέση offside από ό,τι καταλαβαίνω, ναι. Και υπάρχουν έντονες αντιδράσεις από τους παίκτες του Παναθηναϊκού προς τον διαιτητή. Όμως το σημειάκι του επόπτη σηκώθηκε πάρα πολύ έγκαιρα, υποδεικνύοντας τον Γεωργιάδη σε θέση offside. Δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να ξαναδούμε αυτή τη φάση για να αποσαφινιστεί. Οι διαμαρτυρίες βέβαια είναι έντονες και είναι λογικό αυτό. Βέβαια βλέπετε το χάρη το γραμμό να απομακρύνει τους παίκτες όπως και το Γαλάκο μακριά από τον διαιτητή και τον επόπτη. Ο Κολτσιδάκης διαμαρτύρεται ίσως σε πολύ πιο έντονη ύφος από ό,τι θα έπρεπε προς τον διαιτητή. Αν θα μπορούσαμε λοιπόν, παρακαλώ τον συνοθέτη μας, τον Έσκορα τον Παβέλα, να δούμε την φάση σε replay. Πάντως ο επόπτης γραμμών που ελέγχει την περιοχή του Ατματζίδη σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, σε αυτό το πρώτο ημίχρονο της παράτασης, Αποστολάκης, για να δούμε. Την ώρα που γίνεται η κεφαλιά, για να το ξαναδούμε. Νομίζω ότι μάλλον είναι μισό μετράκι πίσω ο παίκτης που πάντως έτσι όπως είναι η κάμερα από αυτή δεν μπορεί να δείξει αν είναι στην ίδια ευθεία με τον Μανολά, άρα έχει ένα δικό του τρόπο να κρατάει μέσα του τις αντιδράσεις. Μόνο στον κόλπο του Δημητριάδη σημαίνει την ισοφάριση, πετάχτηκε πάνω. Νιόπλιας έκανε, ο Κολτσιδάκης χτύπησε, κόντρες από κοντά και ο Παναθηναϊκός πετυχαίνει το 3-3 με τον Μάρκο. Είναι ο Δημήτρης ο Μάρκος που πετυχαίνει στο 115 την ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό. Ένα Παναθηναϊκό, Νίκο, που ωφελείται ακριβώς αυτό που είπες, ότι η ΑΕΚ έπαιζε με τη φωτιά. Έπαιζε λάθος με τη φωτιά και βέβαια η μπάλα τιμωρεί όπως ξέρουμε. Έχουμε λοιπόν κύριο Κολτσιδάκη στην μπάλα. Νομίζω ότι το γύρισμα έγινε από τον Χριστοδούλου και μετά ο Μάρκος από πολύ κοντά δεν μπόρεσε να αποκρούσει ο Ατματζίδης. Ας το ξαναδούμε άλλη μια φορά, Νίκο. Πηδάει ο Κολτσιδάκης, κερδίζει την κεφαλιά. Δεν μπορεί ο Καλιτζάκης, ο Δόνης είναι αυτός που γυρίζει την μπάλα. Κόντρες πάνω σε σώματα, στο σταματή για την ακρίβεια. Και ο Μάρκος πετυχαίνει το 3-3. Αυτή η κάμερα θα μας το δώσει στο γκολ καλύτερα οποιαδήποτε άλλη. Βλέπετε πόσο ο Κολτσιδάκης τροφοδοτεί τον Δόνη. Η μπάλα στο πόδι του Μανολά και τελικά πηγαίνει στον Αμαρκάρη. Ίσως ήταν λίγο σπρώξιμο στον Παναθηναϊκό, δεν μου φάνηκε για 100% φάουλ. Τέλος πάντων, αυτά είναι λεπτομέρειες, δεν έχουν κάνει. Μαρακός, η κεφαλιά, η μπάλα πηγαίνει στο δοκάρι και στο 120 ο Παναθηναϊκός ακουμπάει, αλλά δεν μπορεί να φτάσει το 4-3. Ξεκινάει λοιπόν η διαδικασία των πέναλτι και είναι ο Χριστοδούλου. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Χριστοδούλου λοιπόν πετυχαίνει το 1-0 στη διαδικασία των πέναλτι για τον Παναθηναϊκό. Τον βλέπετε εδώ. Το πέναλτι όχι αυτή βλέπουμε αυτή τη στιγμή, διότι έτσι χάνουμε προοπτικά το τέρμα. Θα παρακαλούσα λοιπόν την απάνω κάμερα όποτε μπορούμε στα χτυπήματα του πέναλτι. Προς το παρόν βλέπουμε το Σαβεύσκι να εκτελεί και να ισοφαρίζει 1-1. Ο Σαβεύσκι κάνει και το σταυρό του, ισοφάρισε σε 1-1. Πέναλτι που ξαναβλέπουμε από την πίσω κάμερα. Δεν ξέρω, Νίκο, τερματοφύλακες. Ο Γιώργος Γεωργιάδης απέναντι στον Ατματζίδη. Τα πέναλτι εκτελούνται, επαναλαμβάνουμε, από την πλευρά που είναι ο παδί του Παναθηναϊκού. Παίρνει φόρα ο Ατματζίδης, ο Γεωργιάδης και πετυχαίνει το 2-1. Απόλυτη ευστοχία μέχρι τώρα, 100% ευστοχία στα 3 χτυπήματα. Χριστοδούλου το 1-0 για τον Παναθηναϊκό, Γεωργιάδης το 2-1 για τον Παναθηναϊκό. Ενδιάμεσα ο Τόνις Σαβεύσκι είχε κάνει το 1-1. Θυμισμόν γήπεδο του Βύρωνα όταν έστειλε την μπάλα ψηλά πάνω από τα δοκάρια του δάφτου. Ο αρχηγός ΣΑΕΚ σκόρερ 2 γκολ στην κανονική διάρκεια και στην παράταση του παιχνιδιού. Αλεξανδρής και Βάντσικ 2-2. Εύστοχος και ο Αλεξανδρής. 4 απέναντι χτυπήθηκαν μέχρι στιγμής, ήταν πάρα πολύ σωστά χτυπημένα. Δηλαδή δεν είναι μόνο ανεξάρτητα από το που έπεσε ο τερματοφύλακας, βέβαια ο Αλεξανδρής το συνηθίζει απέναντι στον Ηλία Ατματζίδη. Το σουτ 3-2.
Ο Ουζουνίδης δεν διακινδύνευσε κάποια τέχνη, σούταρε δυνατά, δεν ξέρω αν έκλεισε και τα μάτια την ώρα που σούταρε. Η ουσία είναι πως έστειλε την μπάλα στον ουρανό της εστίας, βλέπετε, εκεί. Δεν σκεφτικά στα πέναλτι με την ισοφάριση στην Άουσα. Τσάρτας, Ιβάντσικ, out, out. Η μπάλα είναι out, παραμένει το 3-2 για τον Παναθηναϊκό. Και η ΑΕΚ έχει χάσει ένα πέναλτι, ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή έχει το πάνω χέρι. Το ξαναβλέπουμε. Τσάρτας, πέφτει και ο Βάντσικ, δεν ξέρω αν θα πήγαινε μέσα ο Βάντσικ και ήδη καλύψει τη γωνία σωστά. Πολύ σωστά, ήταν πολύ πιθανό να το πιάσει. Ήδη βλέπω τον Αλεξανδρή να παρηγορεί τον 22χρονο και άπειρο σίγουρα από μεγάλα παιχνίδια Βασίλη Τσάρτα. Παραμένει το 3-2 για τον Παναθηναϊκό. Ο Μαραγκός, όχι, νομίζω ότι είναι ο Μάρκος. Είναι ο Μαραγκός. Μαραγκός απέναντι στον Ατματζίδη που αποκρούει. Και παραμένει η ευκαιρία για την ΑΕΚ να εσωφαρίσει με το επόμενο πέναλτι. Οι δύο ομάδες έχουν χάσει από ένα πέναλτι καθεμία. Out ο Τσάρτας. Απόκρουση. Εδώ ο Ατματζίδης απέκρουσε το πέναλτι του Μαραγκού. Με τον Βασίλη Δημητριάδη που φέτος δεν έχει και πάρα πολύ καλή στατιστική στα πέναλτι. Δεν θυμάμαι πώς έχει χάσει, πάντως έχει χάσει αρκετά. Για να δούμε. Δημητριάδης αποκρούει ο Μπάντσικ. Έχασε ακόμα ένα πέναλτι πέρσι ο Δημητριάδης, αλλά δεν ξέρω αν οποιοδήποτε από τα άλλα που έχασε φέτος είναι τόσο σημαντικό όσο αυτό εδώ, Νίκο. Το ξαναβλέπουμε. Δημητριάδης και Τσάρτας, οι δύο παίκτες που θα μπορούσαμε να πούμε ότι με την αλλαγή που έκανε ο Πάγεβιτς κατά τη διάρκεια την κανονική άλλαξαν, έφεραν τα πάνω κάτω για την ΑΕΚ, φέρνουν τα πάνω κάτω και στα πέναλτι. Η ΑΕΚ χάνει ένα δεύτερο πέναλτι συνεχόμενο. Ο Παναθηναϊκός έχασε το διάμεσο με τα Παναγκό, αλλά εξακολουθεί και έχει το πρώτο χέρι. Εάν ευστοχίσει ο Αποστολάκης, ο τελικός τελειώνει. Στο πόδι του Αποστολάκη ο Παναθηναϊκός έχει την ευκαιρία να κατακτήσει το κύπελλο Ελλάδας για το 1994. Στο δεξί πόδι του Αποστολάκη κρίνεται το κύπελλο και είναι ο Παναθηναϊκός κυπελούχος για το 1994. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει το σερί που τον θέλει να μην χάνει τελικούς. Αντίθετα μάλιστα όταν πάνε και στα πέναλτι τελική είναι η ομάδα που δεν χάνει παιχνίδια. Ο Παναθηναϊκός χάνοντας τα πέναλτι η ΑΕΚ με τον Τσάρτα και τον Δημητριάδη δεν έχει καμία σημασία για τον Παναθηναϊκό ότι έχασε το κύπελλο το πέναλτι ο Μαραγκός. Το πέναλτι Αποστολάκη στέλνει την μπάλα στα δίκτυα και ο Παναθηναϊκός μετά από 120 λεπτά συγκλονιστικού παιχνιδιού και άλλο ένα τέταρτο διαδικασίας σε μια φοβερή εκτέλεση πέσπα στα νεύρα και στα πέναλτι με το σκόρερ που βλέπουμε εδώ. Το Στράτο τον Αποστολάκη, τον αρχηγό του που θα πάρει σε λίγη ώρα το κύπελλο, γίνεται κυπελούχος για το 1994. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τον άνθρωπο που χαρίζει στο Παναθηναϊκό, άσχετα αν αυτό είναι υπερβολικό μετά από ένα-δύο παιχνίδια, δεν υπάρχει ένας που χαρίζει ποτέ σε μια ομάδα κάποιο, αλλά τον άνθρωπο που ήταν πιο ψύχρεμος από όλους στην κρίσιμη στιγμή και δίνει το κύπελλο, μια πολύ γρήγορη πάσα στην Παιανία που θα ξαναγυρίσουμε γιατί η ΑΕΚ πήρε τον τίτλο για τρίτη χρονιά σερί, έχει γίνει μια ομάδα πρωταθλήματος τα τελευταία 5-6 χρόνια, ο Παναθηναϊκός από την άλλη πλευρά είναι αποδεδειγμένα από το 75 και μετά μια πολύ μεγάλη ομάδα κυπέλλου. Και ο Στράτος Αποστολάκης από τον πρόεδρο της ΕΠΟ, τον Κώστα Τριβέλα, παραλαμβάνει το κύπελλο που σφραγίζει την χρονιά μας για το 93-94 η ΑΕΚ και δίπλα του είναι ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού κ. Βαρδινογιάννης. Ο Παναθηναϊκός που κατακτά το κύπελλο για μία ακόμη φορά στην ιστορία του. Θα παρακολουθήσω τον Άλκη Τσόπελα, αν μπορούσε να μας βγάλει κάποια μια κάρτα με τις συνολικές κατακτήσεις του Παναθηναϊκού. Η ΑΕΚ από την άλλη πλευρά χάνει την ευκαιρία να κάνει το δεύτερο double της ιστορίας της και ένας προς ένα οι μεγάλοι πρωταγωνιστές του απόψινού τελικού θα πάρουν τα κύπελα και θα το σηκώσουν ψηλά. Το ένα κύπελο που είναι για τον κυπελούχο που θα μείνει μόνιμα στην βιτρίνα του Παναθηναϊκού και το άλλο που βέβαια θα ξαναγυρίσει του χρόνου για τον επόμενο κυπελούχο. Ο Παναθηναϊκός που διατηρεί τα κεκτημένα του, όπως δηλαδή η ΑΕΚ διατήρησε τα κεκτημένα του στο πρωτάθλημα. Οι δύο ομάδες θα ξαναδώσουν το ραντεβού εδώ για να ξαναρχίσουν τη νέα χρονιά στο σούπερ κύπελο. Ο Γεωργιάδης που συνώνει ψηλά το κύπελο είναι από τους μεγάλους πρωταγωνιστές και εδώ